είδα δύο γονείς όταν πήγα, δύο γονείς αδιάφορους. Ο πατέρας ήταν έξω με τη μηχανή του και ένα φίλο του και η μητέρα ήταν μέσα με μία φίλη του. Η Τζορτζίνα ήταν στον καναπέ, σε στάση 120 μοιρών, ξαπλωμένη για πάρα πολλές ώρες από τη στάση, γιατί εγώ όταν τη βρήκα έκλαιγε, έβγαζε κραυγές και έκλαιγε. Ρώτησα πόση ώρα ήταν εκεί, μου είπαν ότι όχι πολύ, από το μεσημέρι. Εγώ πήγα περίπου 7 το απόγευμα, οπότε ήταν ήδη πολλές ώρες το παιδί έτσι. Ενημέρωσα ότι πρέπει να αλλάζουν στάση στο παιδί κάθε περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα για να μην πιάνεται και να μην πονάει. Όση ώρα εγώ ήμουνα με το παιδί και αλληλεπιδρούσα με το παιδί και αξιολογούσα το παιδί, δεν με ρώτησαν κάτι. Εγώ τους φώναζα να τους ρωτήσω το ιστορικό. Ήταν αρκετά μπερδεμένα τα πράγματα όπως μου τα έλεγε η μητέρα. Ήταν που την είχα ρωτήσει αν το παιδί είχε πάει σε ψυχολόγο πριν φτάσει στην κατάσταση της παραπληγίας που βρισκόταν όταν πήγα εγώ. Μου είπε ότι δεν χρειάστηκε, γιατί είναι ένα πολύ δυνατό παιδί. Εδώ βρήκε την αδερφή της νεκρή και το ξεπέρασε. Θα σοκάρει αυτό, το παιδί... ακούσατε. Πολύ, πολύ, πολύ προφανώς. Θα σοκάρει τον οποιονδήποτε. Είχε ακουστεί ούτως ή άλλως ότι το δεύτερο παιδάκι πέθανε στο σπίτι. Πώς ακριβώς σας το είπα? Ότι εδώ βρήκε την αδερφή της νεκρή και το ξεπέρασε. Στην κουβέντα. Όπως ακριβώς την είχα αναφέρει και στο προηγούμενο απόσπασμα. Ακριβώς το ίδιο. Το άγχος μου, όταν πήγα στο συγκεκριμένο σπίτι, πιο πολύ πώς θα αντικρίσω αυτούς τους γονείς, τι θα τους πω. Έχουν ένα παιδί αυτή τη στιγμή που δεν έχει καμία επικοινωνία με το περιβάλλον και έχουν ήδη θάψει δύο παιδιά. Τι λες σε αυτούς τους γονείς? Τι λες στον οποιοδήποτε γονέα που έχει έρθει σε αυτή την κατάσταση? Παρ' όλα αυτά βρήκα δύο γονείς οι οποίοι ήταν αυτό που θα μπορούσα να χαρακτηρίσω αδιάφοροι. Δεν αντίκρισα μία μάνα που έχει θάψει δύο παιδιά. Είχα ζητήσει να φέρουν το παιδί μετά την αξιολόγηση, αν το αναλάβω στο χώρο μου. Αρνήθηκαν, μητέρα είπε ότι το παιδί δεν φέρει από το σπίτι. Τους είχα προτείνει το κέντρο αποκατάστασης στην Λάρισα, που εξειδικεύεται σε αυτές τις περιπτώσεις, ότι θα μπορούσαν να είχαν πάει εκεί και το καλό του παιδί. Ήταν πάλι αρνητική η μητέρα. Ήταν αρνητική στο να βγάλει το παιδί από το σπίτι, ώστε να έχει μια ενδεχομένως αποκατάσταση. Είδα το περιβάλλον και θεώρησα ότι είναι ένα περιβάλλον το οποίο δεν είναι υποστηρικτικό για το παιδί και είναι αυτές τις καταστάσεις που κάνουμε φορά λέμε δεν μπλέκεις. Γι' αυτό και δεν ανέλαβα. Δεν ανέλαβα το περιστατικό. Πάντα θες να βοηθήσεις ένα τέτοιο περιστατικό, έστω και αν ξέρεις ότι η εξέλιξη είναι μηδαμινή ως λίγη. Αλλά θέλεις να προσπαθήσεις το κατόρθωτο, αλλά έχοντας δίπλα ένα περιβάλλον υποστηρικτικό. Και εδώ δεν υπήρχε. Θα σας πω κάτι που έγινε και που όντως με συγκλώνησε. Όταν κάποια στιγμή μείναμε μόνοι μας με το παιδί και προσπαθούσα να επικοινωνήσω μαζί της με τον οποιοδήποτε τρόπο, δεν ξέρω αν ήταν τυχαίο το περιστατικό ή γιατί δεν έμεινα παραπάνω να δω και άλλα πράγματα, όταν της είπα ότι αν με ακούς σφίξε μου το χέρι μου, αυτή προσπάθησε να κουνήσει τα δάχτυλά της, γιατί είχε το χέρι μου μέσα στα δάχτυλά της και προσπάθησε. Οπότε μπορεί να ήταν και μία ένδειξη ότι το παιδί αντιλαμβάνεται. Mm-hmm. Μπορεί να μην είναι σε θέση να επικοινωνήσει, μπορεί να μην είναι σε θέση να μιλήσει, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είχε ακουστική κατανόηση. Mm-hmm. Δεν είμαι δικαστής, δεν είμαι νομικός, αλλά θα ήθελα μία δικαίωση για αυτά τα παιδιά. Ξέρει, η δικαιοσύνη ποιο είναι το καλύτερο, αλλά θα ήθελα μία δικαίωση. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει το τέλειο έγκλημα. Έτσι κι αλλιώς. 1, 2, 3, go!